Ένα από τα αγαπημένα μου γεύματα για να έχω κορμάρα στις διακοπές μου είναι αυτή η πίτσα. Στο e-book με τις συνταγές έχω 116 γεύματα μετρημένα με θερμίδες και μακροθρεπτικά, οπότε ανάλογα με τον στόχο που έχει κάθε κοπέλα διαλέγει τα γεύματα που έχει να κάνει. Δηλαδή είναι πάρα πολύ απλό και ουσιαστικά δεν θα έχεις ποτέ ξανά ανάγκη κανέναν. Θα μπορείς να κάνεις διατροφή μόνη σου για όλη την υπόλοιπη ζωή σου χωρίς να αναρωτηθείς ποτέ ξανά τι πρέπει να κάνεις, τι πρέπει να φας, εάν έφαγες όλη σου την πρωτεΐνη, εάν ξεπέρασες τις θερμίδες σου, αν έφαγες λιγότερο από όσο έπρεπε να φας. Στον οδηγό διατροφής σε μαθαίνω πώς να θέσεις τον δικό σου στόχο και να βρεις τις δικές σου ανάγκες και να προσαρμόσεις το διατροφολόγιό σου βάσει των δικών σου αναγκών. Δηλαδή μέσα από το e-book των συνταγών θα μπορείς μόνη σου να φτιάξεις το πλάνο σου. Αφού βλέπεις ότι αυτό που προσπαθείς να κάνεις δεν σε πάει πουθενά, έχεις κολλήσει εδώ και τόσο καιρό. Είμαστε ήδη στον Μάιο, ξεκίνα σήμερα, μην χάνεις άλλο χρόνο. Όσο πιο νωρίς ξεκινήσεις, τόσο πιο σύντομα θα είσαι πιο κοντά στο στόχο σου.